Ανεμοστρόφιλος, προκαλώ του Μιλανέτο με ένα δικό του βιντεάκι. Λοιπόν, αδερφή, γιατί με προκαλείς? Γιατί μαλάκα που την ώρα δεν μπορείς να πιείς? Δεν μπορείς σαν εμένα να ραπάρεις? Έλα μαζί μου ραπάρε μαλάκα μου για να γουστάρεις. Έχω τρελαθεί, με έχεις τρελάνει. Μάρι μου να πάνε απόψε τι μου έχεις κάνει. Μήπως θέλεις τον μπούτσο μου να το πιάσεις? Ή μήπως θέλεις την όραξή μου, την ψυχολογία μου να χαλάσεις? Θα τρελαθώ, έχω τρελαθεί, ειλικρινά σε αγαπούσα. Κοντά μου σαν φιλαράκι μου σε κρατούσα. Ενώ μαλάκα μου κοντά μου κανέναν δεν έχω κρατήσει. Δεν έχω αγαπήσει τόσο πολύ κάποιον που να έχει τόσο καλή ψυχή. Δεν έχω ξαναδεί, όμως τελικά στο τέλος αποδείχτηκες αδελφή. Αδελφή, είσαι καμένη. Αυτό είναι μωρή μου νόπανη, το κάτι που με έχει τρελάνει και ακόμα με τρελαίνει. Επιμένει μέσα στο μυαλό μου να σου μπαίνει. Απλώς θέλω δύο ρήμες να μου χώσεις. Θέλω να μου δείξεις πως μπορείς να μ' ανταμώσεις. Απλώς μαλάκα, άμα δεν μπορείς, σταμάτα πήγαινε κάπου να καβατζωθείς. Θέλω να σε καβατζώσω, θέλω καθένα μου να πάνω σαν εσένα να σκοτώσω. Γιατί μπορώ, αυτό ξέρω μάλλον καθένα μου να πάνω τον αγαμώ. Να σήμερα πατραμένα μη μου κολλάς, δεν είσαι τσαμπουκάς. Δεν είσαι ούτε καν ο μπαμπάς που με έχει κάνει. Είσαι ένα μαλάκισμένο μπα, απλά με έχει κάνει. Ωραίος.